Σου έχω ένα καταπληκτικό θέμα. Ναι. Για διεθνείς κατασκηνώσεις. Ο γιος σου είναι ακόμα μικρός. Ναι. Πραγματικά όλοι οι γονείς ακούστε προσεκτικά που έχετε παιδιά από 11 χρονών και πάνω. Υπάρχουν κάποιες κατασκηνώσεις λοιπόν από εθελοντές που κοστίζουν πολύ λίγα χρήματα, που στέλνουν στο παιδί σου σε κάποια άλλη χώρα της Ευρώπης ή και όπου θες στον κόσμο. Γνωρίζουν τα παιδιά, έρχονται σε επαφή με παιδιά από όλες τις χώρες του κόσμου, παίζουν κάποια ειδικά παιχνίδια, δηλαδή δεν κάνουν όπως στις κατασκηνώσεις εδώ μόνο αθλοπαιδείες. Όλα τα παιχνίδια έχουν κάποιο λόγο και κάτι μαθαίνεις από πολύ αυτά ωραία. Και γυρνάνε τα παιδιά και μιλώντας κανονικά αγγλικά πλέον, γιατί ένα μήνα κάνουν εξάσκηση στα αγγλικά, αλλά και έχοντας μια μοναδική εμπειρία. Λοιπόν, συγγνώμη που τα είπα εγώ, αλλά είμαι τόσο ενθουσιασμένη με αυτές τις κατασκηνώσεις, που πραγματικά θέλω να πω στους γονείς, στείλτε τα παιδιά, είναι μοναδική εμπειρία. Λοιπόν, καλώς ορίζουμε την κυρία Αλεξάνδρα Κοσμά. Καλημέρα. Καλημέρα. Και την κόρη της, η οποία είχε αυτή την εμπειρία 3 φορές. Ναι. Έτσι δεν είναι? Μου σας αφήνω λίγο να πείτε κι εσείς, γιατί με έπιασε από τον ενθουσιασμό μου. Μιλάμε λοιπόν για το CISV, που είναι ένας διεθνής οργανισμός. Ιδρύθηκε το 1951 από την Αμερικανίδα παιδοψυχολόγο Doris Allen, η οποία στον απόϊχο του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου σκέφτηκε τι είναι αυτό που θα κάνει τους ανθρώπους να μην ξαναέχουν πόλεμο πια. Και η απάντηση είναι ότι πρέπει να ξεκινήσουμε από τα παιδιά. Τα παιδιά είναι αυτά που αν από μικρά γίνουν φίλοι μεταξύ τους, δεν πρόκειται ποτέ να προχωρήσουν μεγαλώνοντας σε πολέμους. Έτσι έφτιαξε το πρώτο παιδικό χωριό με παιδιά ηλικίας 11 ετών, όπου μετέχουν σε αυτό παιδιά από 12 διαφορετικές χώρες του κόσμου, στέλνουν μία τετραμελή αποστολή συνοδευόμενη από έναν ενήλικα αρχηγό και περνάνε μαζί ένα μήνα, 4 εβδομάδες σε κάποιο μέρος του κόσμου που έχει οριστεί. Μέσα σε αυτό το διάστημα τα παιδιά μαθαίνουν να κατανοούν τον τρόπο ζωής των άλλων παιδιών από τις διάφορες άλλες χώρες του κόσμου, με τελικό στόχο τη δημιουργία φιλικών δεσμών αυτό μεταξύ προφανώς, τους. τώρα, κυρία Κοσμά, γίνεται μέσα από το παιχνίδι, γίνεται μέσα από την καθημερινότητα στην κατασκήνωση, με ομάδες, με ομαδικό πνεύμα. Μέσα από ειδικά εκπαιδευτικά παιχνίδια και δραστηριότητες πολιτισμικού χαρακτήρα, που στόχο έχουν να δείξουν στα παιδιά ότι να ανακαλύψουν τις ομοιότητές τους, αλλά και τις διαφορές τους, και να τις σεβαστούν. Και τώρα στην παιδική ηλικία έχουν πάρα πολλά κοινά πράγματα. Δηλαδή, μου έρχεται στο μυαλό κάτι που κάνουν και οι πρόσκοποι πολλές δεκαετίες με τον τζάμπορι, που μαζεύονται όλοι από όλο τον κόσμο και κατασκηνώνουν. Αλλά η παιδική ηλικία έχει πάρα πολλά κοινά. Ποια είναι τα στοιχεία που τους διαχωρίζουν? Η γλώσσα προφανώς. Η γλώσσα. Όμως η επίσημη γλώσσα σε αυτές τις κατασκηνώσεις είναι η αγγλική, και δεν χρειάζεται να ξέρει κάποιος πάρα πολύ καλά αγγλικά για να συμμετέχει. Ξέρετε, τα παιδιά λειτουργούν και σαν σφουγγάρια σε αυτή την ηλικία και εξασκούνται πάρα πολύ εύκολα στο να επικοινωνούν στα αγγλικά με τα άλλα παιδιά. Μα εγώ να σας πω την αλήθεια, μόλις το άκουσα αυτό από την Ευγενή την Κατούφα, γιατί είναι η συνάδελφος εδώ που έχει στείλει 4 παιδιά στις κατασκηνώσεις αυτές, που είναι τώρα μεγάλα, έλεγα ωραία, θα τα στείλω για τα αγγλικά. Ναι. Γιατί με ένα φθηνό τρόπο το παιδί σου γυρνάει και μιλάει κανονικά αγγλικά. Και ο γιος μου γυρνώντας μου είπε, μαμά, το τελευταίο ήταν τα αγγλικά. Είχα τέτοιες εμπειρίες μοναδικές που το τελευταίο καλό ήταν τα αγγλικά. Θα μας πεις εσύ για τις δικές σου εμπειρίες και πες μας και το όνομά σου, γιατί δεν το συγκράτησα. Με λένε Γεωργία. Γεια σου, Γεωργία. Καλώς ήρθες. Γεια σας. Εγώ έχω συμμετάσχει σε 3 προγράμματα στο χωριό, που είναι από ηλικίες 11 χρονών. Από 11 χρονών μέχρι 100 χρονών. Μπορεί κάποιος να πάρει μέρος στις κατασκηνώσεις. Ναι. Μετά τον επόμενο χρόνο συμμετείχα στην ανταλλαγή και τον επόμενο στο Step Up, το οποίο είναι για ηλικίες από 13 με 15. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ, και ειδικά η γλώσσα, εντάξει, δεν ήταν το κυρίαρχο θέμα που με απασχολούσε. Πιο πολύ μου άρεσε η διαδικασία, ο τρόπος ξυπνήματος και γενικώς τα παιχνίδια που παίζαμε, που γνώρισα παιδιά από όλο τον κόσμο και ακόμα μιλάω μαζί τους. Και χάρη στα social media τώρα μιλάνε με παιδιά από όλο τον κόσμο καθημερινά.
Ναι, μου άρεσε πάρα πολύ. Δηλαδή, Τι σ' άρεσε πιο πολύ απ' όλα? Οι δραστηριότητες κυρίως, γιατί μέσα από μια δραστηριότητα πολύ απλή μπορούμε μετά με τη συζήτηση να βγάλουμε ένα πολύ βαθύ νόημα, το οποίο δεν έχουμε ιδέα ότι από μια τόσο απλή δραστηριότητα καταλαβαίνεις διαφορές που υπάρχουν μεταξύ των παιδιών. Αυτό. Μάλιστα. Λοιπόν, βλέπουμε και την κάρτα εδώ. Μας τη δίνει η Στεφανία Χαρίτου, αρχισυντάκτριά μας, και ο Γιάννης, σκηνοθέτης μας. Εδώ είναι τα στοιχεία επικοινωνίας του παραρτήματος, του ελληνικού παραρτήματος, κύριε Κοσμά. Με το email, την ιστοσελίδα βεβαίως για να επισκεφτείτε και να περιηγηθείτε, και στα social media, μπαίνουμε στο Facebook και μέσω YouTube θα δούμε πλάνα, θα δείτε πλάνα από τα διάφορα προγράμματα που κατά καιρούς έχουν συμμετάσχει τα παιδιά. Να πούμε επίσης ότι και στην Ελλάδα εμείς διοργανώνουμε κάθε χρόνο ένα διεθνές πρόγραμμα, στο οποίο έρχονται συμμετέχοντες από διάφορα άλλα μέρη του κόσμου, και όσα περισσότερα προγράμματα διοργανώνουμε εμείς στην Ελλάδα, τόσο περισσότερες προσκλήσεις δεχόμαστε από το εξωτερικό. Να πούμε, επειδή δεν έχουμε και πολύ χρόνο, ότι σήμερα έχετε γενική συνέλευση. Ναι, σήμερα το απόγευμα στις 6 ώρα είναι η γενική μας συνέλευση στα γραφεία της ΕΣΥΑ, Ακαδημίας 20, στον πρώτο όροφο, και περιμένουμε όλους όσους θέλουν να έρθουν να μας γνωρίσουν από κοντά να το κάνουν, γιατί πραγματικά είναι μια πολύ μεγάλη ευκαιρία να δώσετε στα παιδιά σας την ευκαιρία να γίνουν πολίτες του κόσμου. Έτσι. Πάντως, η Γενική Συνέλευση την κάνετε εκτός εργασίας, κυρία Κοσμά, διότι κάποιοι εδώ στον τόπο μας έχουν μάθει να πάνε σε στάση εργασίας για να κάνουν Γενική Συνέλευση. Το λέω και για το δικό μας το συνάφι, έτσι δεν το συζητάω. Εμείς είμαστε όλοι εθελοντές. Ναι, είστε όλοι εθελοντές. Που πραγματικά αφιερώνουν τόσο πολύ χρόνο όλοι, γιατί δεν μπορείς μόνο να στέλνεις το παιδί σου, πρέπει να κάνεις και εσύ κάποια πράγματα. Πρέπει και να προσφέρεις και μπράβο. Και βλέπουμε εδώ πέρα και τα πλάνα από τις δραστηριότητες. Γεωργία, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που σε ξυπνήσαμε νωρίς και ήρθες εδώ και μας έδωσε το όμορφο χαμόγελό σου. Και σας, κυρία Κοσμά, για αυτή την εμπειρία την οποία μεταλαμπαδεύετε σε οικογένειες οι οποίες πραγματικά είναι πολύτιμες για τη ζωή των παιδιών και της ίδιας της οικογένειας. Ξέρεις, και οι γονείς καμιά φορά φοβούνται. Σου λέει, πού να στείλω το παιδί μου στο εξωτερικό μόνο το 1 μήνα. Είναι το καλύτερο που μπορείτε να προσφέρετε στα παιδιά σας. Το καλύτερο. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Εμείς ευχαριστούμε. Στις 6 ώρα ΕΣΥΑ, πρώτος όροφος, Ακαδημίας 20, για να γνωρίσετε από κοντά και αυτούς που έχουν πάρει μέρος και τα παιδιά σας. Φέρτε και τα παιδιά σας και ελάτε να δείτε τι είναι αυτό το Και μαγικό. μάλιστα σήμερα θα ανακοινωθούν και τα προγράμματα, οι προσκλήσεις που έχουμε λάβει για το 2017, και θα γίνουν οι αιτήσεις των παιδιών για αυτά τα προγράμματα, και εμείς στη συνέχεια θα σχηματίσουμε τις αποστολές. Μάλιστα. Να είστε καλά. Καλοτάξιδα είναι τα παιδιά μας και πάντοτε να έχουν τέτοιες όμορφες εμπειρίες.